Απογειωθήκαμε. Βρεθήκαμε στο Tattoo Air Show. Είδαμε την έκθεση αυτοκινήτου. Απολαύσαμε όμορφες κατασκευές. Αυτό που έχουμε να ζήσουμε δεν περιγράφεται. Και έχουμε και μια αποκλειστικότητα. Θα τα πούμε βέβαια στην πορεία. Πάμε! Υποσχέσεις γίνονται επιθυμίες, οι επιθυμίες γίνονται πράξη και το σκάφος ακούει στο όνομα Axopar AC28. Ένα φιλανδικό σκάφος, φιλανδική φιλοσοφία κι όμως τόσο μα τόσο κοντά στα δικά μας ελληνικά δεδομένα. Τα συγκεκριμένα σκάφη έκαναν πρεμιέρα στο ναυτικό σαλόνι του Ελσίνκι και κάνουν πανελλαδική και πανευρωπαϊκή πρεμιέρα μέσα από το All in Motion. Design και ποιότητα κατασκευής τα κύρια χαρακτηριστικά τους. Βέβαια, ο καιρός σήμερα δεν μας κάνει τα κέφια, δεν φοράει τα καλά του, όμως το συγκεκριμένο σκάφος δεν καταλαβαίνει από δύσκολους καιρούς. Η πλεύση μοιάζει σαν σε μαγικό χαλί. Και για όλα αυτά ευθύνεται η σχεδίαση της γάστρας. Προσθέστε εδώ και τη χαμηλή κατανάλωση, την άνεση λιμουζίνας θα λέγαμε, που άνετα θα μπορούσαμε να έχουμε styling ενδυμασία εξόδου. Κατά προτίμηση κουστούμι, γιατί όχι. Ίσως και μετά από το γραφείο μια απόδραση κάπου μαγικά. Ξεχάστε σκούφους και νητσεράδες. Εδώ τα πάντα γίνονται με την απόλυτη άνεση αλλά και ασφάλεια. Φιλανδοί σε κέφια μεσογειακά σχεδίασαν ένα σκάφος Four Seasons. Μέγιστη προστασία αλλά και μετακίνηση όλες τις εποχές. Για εσάς που αγαπάτε το απέραντο γαλάζιο. Το All in Motion έχει την τιμή να φιλοξενεί κοντά του το Θάνο Ανδρώνικο, άνθρωπος της American Marine. Βρισκόμαστε σε μια ιδιαίτερη κατασκευή, ακόμη και για τα ελληνικά δεδομένα, θα έλεγα ακόμη και για τα παγκόσμια δεδομένα, μια πρώτη παρουσίαση του συγκεκριμένου σκάφους στην Ελλάδα. Η ίδια εταιρεία έχει 3 πολύ σημαντικά project, έτσι δεν είναι? Ναι, ο άνθρωπος ο οποίος έφτιαξε το project του Axopar έχει στο παρελθόν του 3 ακόμα project, έτσι προκύπτει και το όνομα Axopar. Έχει τα Aquador, τα οποία είναι μικρά σκάφη κουραζιέρας, τα XO που είναι πάλι φιλανδικά σκάφη αλουμινένια πολύ μεγάλης αντοχής για πολύ έτσι, δύσκολες και ιδιαίτερες καταστάσεις, και τα Paragon. Η λογική αυτού του σκάφους, ανεξάρτητα από το αν έχει μια γρήγορη γάστρα, που θεωρώ ότι φτάνοντας στους 46 κόμβους με τις 2x175 Verado είναι μια πολύ καλή επίδοση. Υπάρχουν και άλλες επιλογές, δηλαδή μπορούμε να βάλουμε και άλλους κινητήρες. Μπορούμε να βάλουμε και Yamaha, οτιδήποτε θέλει κάποιος, ή ένα κινητήρα στους 250 ύπους θα ήταν σίγουρα υπεραρκετός. Ξαναλέω, το σκεπτικό του σκάφους αυτού δεν είναι οι επιδόσεις. Ένα σκάφος το οποίο είναι φτιαγμένο για τις σκανδιναβικές αγορές σίγουρα δίνει έμφαση στην προστασία από τα στοιχεία. Θάνο Ανδρώνικε, θέλω να μου πεις κάτι. Ασχολείσαι και με τους αγώνες από ό,τι ξέρω. Έχετε κερδίσει και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα πέρσι, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όμως έτσι, θέλω να μου πεις και κάτι άλλο που συνέβη, κάτι πολύ σημαντικό. Ναι, συμμετέχω στην ομάδα του σκάφους Τζινετέρα, στην κατηγορία των IRC, είναι σκάφους ανοιχτής θαλάσσης. Και φέτος κερδίσαμε την Aegean Regatta, ένας αγώνας που είναι αρκετά γνωστός στην περιφέρεια των νησιών του Αιγαίου. Και πριν είχαμε κερδίσει στην Χαλκιδική το κύπελο Βορείου Αιγαίου για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Η στιοπλοεία είναι σίγουρα μια αγάπη και ένα μεράκι που ξεκινάει από το 1977 και ευελπιστώ ότι θα στόχους. Οι στόχοι πια όσο μεγαλώνει κανένας περιορίζονται. Ο στόχος είναι να περνάμε καλά και εφόσον έρθουν και άλλες νίκες, καλώς να ορίσουν. Θέλω να μου πεις το αγωνιστικό κομμάτι πώς μπήκε στη ζωή σου? Ήταν έτσι κάτι που το ήθελες πολύ? Ξεκίνησα στη στιοπλοεία σε ηλικία 7 χρονών, το Σεπτέμβριο του 1977, στο ναυτικό όμιλο της Βούλας, όπου αριθμό μητρό είχα 2 και ένα έχει ο αδελφός μου, τον οποίο τον βάλανε ένα επειδή ήταν μεγαλύτερος. Ο οποίος βέβαια κάποια στιγμή τα παράτησε. Όχι, ήταν αγάπη για τη θάλασσα. Από μικρός με εγωίτευε το υγρό στοιχείο. Και ουσιαστικά ξεκίνησε το τμήμα του ναυτικού ομίλου Βούλας για να κάνουμε στιοπλοεία 10-15 παιδιά που ήμασταν τότε και στην ίδια ομάδα, να υποθέσω? Έχουμε τρέξει μαζί, έχουμε τρέξει αντίπαλοι. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι είμαστε μια πολύ αγαπημένη παρέα εδώ και πάνω από 30 χρόνια. Μια ιδιαίτερη στιγμή έτσι σε όλη αυτή την αγωνιστική καριέρα? Θεωρώ ήταν ο διάπλος του Ατλαντικού με το σκάφος Brave του Γιώργου του Βασιλόπουλου το 2006. Ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή, αλλά στο μυαλό μου δεν μπορώ να σας περιγράψω αυτό που μένει. Δεν είναι ούτε οι διακρίσεις, ούτε τα κύπελα, ούτε οι απονομές. Είναι όμορφες στιγμές στη θάλασσα με ανθρώπους που αγαπάω.
Και τέτοιες είναι άπειρες. Δηλαδή, τέτοιες άμα κλείσω τα μάτια είναι πάρα πολλές, αλλά δεν περιγράφονται. Και τη νύχτα, είναι σίγουρο αυτό. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, και αφού τα είπαμε όλα, ήρθε η στιγμή που περιμέναμε. Action! Και τώρα ήρθε η σειρά μου για να δοκιμάσω το Axopar. Λοιπόν, είναι μια μοναδική εμπειρία και λέω να τη ζήσω, τι λέτε. Βρισκόμαστε ήδη στη θέση του κυβερνήτη. Διαπιστώνουμε πως η ορατότητα είναι απεριόριστη. Και αυτό οφείλεται στις μεγάλες γυάλινες επιφάνειες που περιβάλλουν το χώρο διακυβέρνησης του σκάφους. Ο εξοπλισμός περιλαμβάνει αρκετά καλούδια. Από στάνταρ θέση για το τάμπλετ έως θέση πλοήγησης ρυθμιζόμενη. Όμορφες πινελιές, θα λέγαμε, φινίρισμα που φτιάχνει τη διάθεση κάθε στιγμή όπου και αν κοιτάξεις. Τα καθίσματα είναι αυτοκινητικού τύπου. 2 εμπρός, ένα για τον κυβερνήτη, ένα για τον συγκυβερνήτη και μάλιστα κρύβουν και πολύ όμορφες εκπλήξεις με μόνο μία ανάκληση. Μια σειρά καθισμάτων στο πίσω μέρος, 3 τον αριθμό και η καμπίνα ασφαλίζει. Το σπρέι της θάλασσας αποτελεί παρελθόν. Η ηρεμία αλλά και η επικοινωνία ξενίζει ευχάριστα. Το κρύο δεν μας αγγίζει, ακόμη και ο θόρυβος, όταν το σκάφος φτάνει κοντά στις τελικές του ταχύτητες. Για εσάς τους γρηγορούς, η τελική του, με τις μανέτες πιεσμένες προς τα κάτω, φτάνει περίπου στους 48 κόμβους. Με γάστρα που κάνει θαύματα. Διορθώνει σχεδόν τα πάντα. Η πλοήγηση γίνεται ένα ευχάριστο παιχνίδι και αυτό είναι που κάνει το πλήρωμα του σκάφους να ταξιδεύει με πολλά τεράστια χαμόγελα. Αλλά και φυσικά με ασφάλεια. Αυτό στην πράξη μεταφράζεται περισσότερες μέρες στη θάλασσα, χωρίς δεύτερη σκέψη. Πρεμιέρα του Allimotion και όπως είχαμε υποσχεθεί, γενικότερα σε όλα αυτά που είχαμε τάξει στους τηλεθεατές, είχαμε μια ιδιαίτερη κατασκευή κοντά μας, μια πρωτοπόρα κατασκευή, θα το πω απλά, μια φιλανδική φιλοσοφία, το μοντέλο της Axopar, το AC28 ή 28 να το πούμε στα ελληνικά, Axopar 28, είναι κάτι διαφορετικό. Διαπίστωσα λοιπόν ότι τα πάντα γίνονται με τη μέγιστη ασφάλεια και με τη μέγιστη ευκολία. Και θέλω απλά να μου πεις γενικότερα πόσο προσιτό όνειρο τελικά είναι αυτή η φιλανδική φιλοσοφία, αυτή η φιλανδική κατασκευή. Είναι ιδιαίτερα προσιτό, ιδιαίτερα θα πει στη λογική ενός ακριβού αυτοκινήτου. Για το πόσο ακριβώς προσιτό είναι, μπορείτε εύκολα να το δείτε στην ιστοσελίδα του ναυπηγείου, του axopar.fi, όπου αναρτούνται οι τιμοκατάλογοι, έτσι ώστε να τους δει ο καθένας, για κάθε μοντέλο, για όλα τα έξτρας, και για να έχει μια πλήρη εικόνα του πόσο κοστίζει ένα τέτοιο σκάφος. Διαπίστωσα ότι έχετε κοινό τιμοκατάλογο. Ναι, με την Axopar, η οποία σίγουρα. είναι. Εμείς απλά ακολουθούμε και πορευόμαστε βάσει του διεθνούς τιμοκαταλόγου της Axopar. Δεν υπάρχει κάποια άλλη προσάυξηση και η λογική είναι αυτού του σκάφους να είναι ένα ποιοτικό, προσιτό σκάφος σε όλο τον κόσμο. Ήρθε η ώρα να αναφερθούμε στα τεχνικά χαρακτηριστικά. Το σκάφος είναι κατασκευασμένο από ιδιαίτερα ενισχυμένο πολυεστέρα GRP τελευταίας τεχνολογίας και στην γάμα των μοντέλων 5 διαφορετικές κατασκευές φιγουράρουν καλύπτοντας τις ανάγκες ή τις ιδιαιτερότητες, αν θέλετε, του κάθε αγοραστή. 8,99 μέτρα θαλασσινής απόλαυσης, συμπεριλαμβανομένης και της πλατφόρμας μπάνιου, μέγιστο πλάτος 2,85 μέτρα, το βύθισμα φτάνει τα 0,95 μεγίστου βάθους και ο λόγος καταλήγει ξανά στη γάστρα που σε σχήμα V, διπλά step στο κέντρο, γωνία 22 μοιρών στον καθρέφτη και 65 μοιρών στην πλώρη, παραδίδει μαθήματα πλοήγησης για σεμινάριο. Ακόμη πιο συγκεκριμένα, χωρίζοντας το Axopar AC28 στα 3, βλέπουμε ότι στην πρίμνη υπάρχει sunbed, σαν την Ελλάδα, τόσο όμορφο, γιατί φιλοξενεί 2-3 άτομα στο κέντρο. Στα πιο ισόψυχα, οι ευχάριστες εκπλήξεις συνεχίζονται. 2 καναπέδες στο κάτω μέρος, με πρόσβαση από παντού, αποθηκευτικοί χώροι και η απαραίτητη πολυτελής και εργονομική παράλληλα τουαλέτα, που έχει πρόσβαση όμως από την πλώρη. Η δεξαμενή καυσίμου, τέλος, έχει χωρητικότητα 260 λίτρα. Συμπέρασμα λοιπόν. Όσοι ψάχνετε μαγικές αποδράσεις, θέλετε να ταξιδεύετε στεγνή, να απολαμβάνετε τα υπέροχα χρώματα της ελληνικής θάλασσας με τη μέγιστη ασφάλεια, πολυτέλεια αλλά και ηρεμία και σας αρέσει να το επιχειρείτε όλες τις εποχές του χρόνου, τότε χωρίς δισταγμό η επιλογή ακούει στο όνομα Axopar AC28 και φυσικά αποτελεί άλλη μια ξεχωριστή πρόταση για τον καθένα σας.